Καλημέρα σας. Στο σημερινό βίντεο έχουμε να βάψουμε ένα διαμέρισμα το οποίο έχει κάποιες ιδιαιτερότητες με κάτι σχέδια γκράφιτι, το οποίο πρέπει να το καλύψουμε, όπως μπορείτε να δείτε εκεί από εδώ και από εδώ, και επίσης πρέπει να στοκάρουμε το ταβάνι, να σπατουλαριστεί όλο το ταβάνι. Μπορείτε να δείτε καλύτερα εδώ, το ταβάνι είναι πιο άγριο σε σχέση με το υπόλοιπο σπίτι. Και φυσικά πρέπει να καλυφθούν οι μικροατέλειες, όπως αυτά εδώ, οι ρογμές, κάποια σημεία, φουσκάλες, και επίσης θα γίνει και στο μπάνιο ένα σπατουλάρισμα το ταβάνι. Γενικά το σπίτι θέλει ένα φρεσκάρισμα οπωσδήποτε. Έχει καιρό να βαφτεί. Εδώ είναι η θέση του κλιματιστικού και θα στοκαριστούν, όπως επίσης και τα καλοριφέρ, ένα χεράκι. Φυσικά θα γίνουν και τα ταβάνια. Εδώ, όπως βλέπετε, καλύπτω με το νάιλον για να μην στάξει πάνω στα επίπλα της κουζίνας. Πάμε τώρα να βγάλουμε ό,τι καρφάκια υπάρχει από το τοίχο για να έχουμε μια λία επιφάνεια και να μην μας ενοχλεί με το ρολό. Εδώ θα αξίσουμε τον τοίχο το παλιό χρώμα, γιατί όπως βλέπετε ξεφλουδίζει, θα πρέπει να φύγει όλο αυτό και στη συνέχεια θα το ασταρώσουμε και θα το στοκάρουμε. Εδώ, όπως βλέπετε, έχει μια φουσκάλα από το τοίχο, το οποίο το ανοίγουμε πληγή για να μπορέσουμε να το ξύσουμε. Και φυσικά έφτασε η στιγμή για τις ρογμές. Οι ρογμές είναι ιδιαίτερο κομμάτι. Πρέπει να ανοιχτούν και μετά να ξυθούν, γιατί αλλιώς δεν θα μπορούμε να στοκάρουμε από πάνω, όπως σας δείχνω εδώ στο βίντεο. Μόλις έχουμε τελειώσει με όλα τα ξυσίματα από το παλιό χρώμα και από τα χρώματα που βγαίνει, περνάμε αστάρι. Εδώ, όπως βλέπετε, το έχω περάσει το αστάρι και το έχει ρουφήξει μέσα. Εδώ το έχω στοκάρει το πρώτο χέρι, το αφήνουμε να το τραβήξει για να κάνουμε και το δεύτερο τις επόμενες ημέρες. Εδώ το έχουμε αφήσει, βλέπετε, που έχει ρουφήξει μέσα. Ήταν το πρώτο χέρι, τώρα πάμε στο δεύτερο, γιατί με το δεύτερο έρχεται και δένει, με το πρώτο το ρουφάει μέσα στην ουσία. Μόλις έχουμε ολοκληρώσει τα στοκαρίσματα και έχει στεγνώσει πλήρως, την επόμενη μέρα ερχόμαστε και το ξύνουμε και το περνάμε με αστάρι. Εδώ φτιάχνω το αστάρι, το ανοίγω με λίγο νερό. Εδώ έχουμε περάσει το τελευταίο χέρι από τα στοκαρίσματα, το έχουμε αφήσει να στεγνώσει και θα είναι έτοιμο για ξύσιμο, αστάρωμα και βάψιμο.
Εδώ ερχόμαστε και ξύνουμε με το γυαλόχαρτο. Είναι προτιμότερο να έχουμε δύο ειδών. Ένα να πάρουμε τα χοντρά, ένα να πάρουμε το ψηλό. Και αν έχουμε κι άλλο ένα μπορούμε να το κάνουμε το τελικό φινίρισμα. Βάφουμε τώρα το σκουρόχρωμο τοίχο με μια βάση ενιαία για να κάτσει το χρώμα καλύτερα. Επίσης ξεκινάμε να κόβουμε τις γωνίες σε όλο το διαμέρισμα για να κάνουμε το πρώτο χέρι σε όλο το διαμέρισμα για να μπορέσει να έρθει και κάτι στο δεύτερο και το τρίτο σε αυτό το δωμάτιο τώρα που κάνω. Η αλήθεια είναι ότι το έκανα 4 χέρια γιατί ήταν πολύ σκούρο το χρώμα από κάτω. Καλημέρα σας, το διαμέρισμα που βάφαμε έχει τελειώσει. Ευχαριστώ πολύ για την προτίμηση. Θα σας κάνω τώρα μια γύρα να δείτε πώς έχει γίνει. Μισό λεπτό. Εδώ θυμάστε το λαχανί πράσινο χρώμα. Τώρα κάνει και αντανακλάσεις από τον ήλιο. Εδώ που είχε τα προβλήματα με τα σκασίματα. Το ταβάνι. Εδώ είναι η κουζίνα. Μες στο δωμάτιο φάντασμα. Να σας πω ότι έχει γίνει και γυάλισμα στο πάτωμα, το οποίο το έκανε ένας κύριος. Εάν θέλετε πληροφορίες μπορείτε να με αφήσετε κάποιο σχόλιο και να σας τον προτείνω. Έχει κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Απλά τώρα επειδή έχει λίγο σκόνες, επειδή τα καθάριζα πριν και τα μάζευα, έχει λίγο σκόνες, δηλαδή εδώ θέλει ένα σουγκάρισμα. Αυτό ήταν το δωμάτιο φάντασμα με τα γκράφιτι, αν και εγώ είμαι της τέχνης. Έχω βάψει και μέσα στην ντουλάπα μέσα. Τώρα, μισό λεπτό, δεν θέλω να πατήσω και το πάτωμα. Οπα, οκ. Τώρα και το ταβάνι έχει σπατουλαριστεί. Και εδώ έχει σπατουλαριστεί το ταβάνι στο μπάνιο. Λοιπόν, να βγάλουμε και αυτό εδώ, ξεχάσαμε. Λοιπόν, εδώ είναι το δωμάτιο το δεύτερο, το υπνοδωμάτιο. Το πέρασα πριν ένα χέρι ακόμη, γι' αυτό είναι λίγο σχετικά φρέσκο. Και εδώ βγήκε πολύ ωραίο. Επίσης έχει τρεφτεί και έχει γελιστεί φερμικό αυτό το πάτωμα. Έχουμε βάλει χαρτόνια για να μην πατάμε όσο γίνεται, τουλάχιστον μέχρι να έρθουν οι ενοικιαστές. Αυτό κατά τα άλλα έχει βγει πολύ ωραίο. Και τα καλοριφέρα έχουν βαφτεί. Μπορείτε να τα δείτε. Όπως και αυτό. Όλα βασικά. Και αυτό. Και εκείνο. Αυτά δεν τα έχω βγάλει. Είναι η επέμβαση του προηγούμενου που έμενε εδώ. Εάν σας άρεσε μπορείτε να με καλέσετε σε αυτό το νούμερο εδώ ή να μπείτε στην ιστοσελίδα εδώ ή στο Facebook εδώ και να στείλετε κάποιο μήνυμα στο Viber, σε φωτογραφίες στο ακίνητό σας, στο διαμέρισμα, την καρσονιέρα και θα σας πω τιμές και αν σας αρέσει και σας βολεύει η τιμή, το κανονίζουμε για να βάψετε και εσείς στο διαμέρισμά σας. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like στο βίντεο, ένα σχόλιο. Εδώ μπορείτε να δείτε το πριν και εδώ το μετά. Η διαφορά είναι ξεκάθαρη, όπως και στο δωμάτιο. Εάν θέλετε και εσείς να δώσετε μια νότα φρεσκάδα στο διαμέρισμά σας, μην διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μας. Καλή συνέχεια.